πάνω από 600 εργαζόμενους σε Ελλάδα και εξωτερικό και παρουσία σε πάνω από 100 χώρες με γραφεία και θυγατρικές στις 9 από αυτές. Η εταιρεία Sunlight εξάγει το 98% της παραγωγής της εδώ από την Ξάνθη σε όλο τον κόσμο. Πρόεδρος της, ο κύριος Χρήστος Καρτάλης. Κύριε Καρτάλη, είστε η ψυχή του συγκεκριμένου χώρου. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο κομμάτι, στο αμυντικό κομμάτι, όπου εδώ πέρα κατασκευάζονται οι μπαταρίες που μπαίνουν σε υποβρύχια σε όλο τον κόσμο. Εδώ συναρμολογούμε την τελική φάση των στοιχείων, τα οποία αποτελούν μια μπαταρία υποβρυχίου, και αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη μια παραγγελία που έχουμε για το Περού, για 2 μπαταρίες υποβρυχίων. Μια μπαταρία υποβρυχίου, πόσα περίπου τέτοια κομμάτια χρειάζεται? Μια μπαταρία υποβρυχίου αποτελείται ανάλογα τον τύπο της. Αυτά λέγονται στοιχεία από 360 μέχρι 650 στοιχεία. Άρα μια μπαταρία υποβρυχίου πόσους τόνους? Μια μπαταρία υποβρυχίου είναι περίπου από 180 τόνους μέχρι 280 τόνους. Ζυγίζει περίπου. Και για να κατασκευαστεί, να παρασκευαστεί εδώ πέρα, πόσος χρόνος χρειάζεται? Ο χώρος κατασκευής και αυτό εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, αλλά κατά μέσο όρο για μια μπαταρία χρειαζόμαστε περίπου 3 μήνες. Το αμυντικό κομμάτι είναι περίπου το 10% του τζίρου του εργοστασίου. Το κομμάτι των μπαταριών υποβρυχίων και των μπαταριών των πυλών κυρίως αποτελεί το 10% περίπου του συνολικού τζίρου της εταιρείας. Είναι βιδωτό. Το βιδώνει και το σηκώνει προς τα πάνω. Και το κλείνει για να μπορεί να μπει μέσα στο κουτί. Και μέσα στο κουτί μπαίνει με αυτή την ταινία, έτσι? Μπαίνει με αυτή την ταινία, ναι. Αυτή είναι αγώγιμη, δεν επηρεάζει καθόλου. Αλλά πόσα τέτοια εργοστάσια στον κόσμο κατασκευάζουν τέτοιου είδους μπαταρίες? Κατά κύριο λόγο, οι ανταγωνιστές μας είναι 2. Είναι οι 2 μεγάλες εταιρείες, η Energy και η Excite, είναι αμερικανικών συμφερόντων, και εμείς είμαστε ο τρίτος παίχτης παγκόσμια. Θέλω να πω όμως εδώ ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε κερδίσει το 75% των διαγωνισμών που έχουν γίνει όσον αφορά τις μπαταρίες των υποβρυχίων σε όλο τον κόσμο. Αναφέρομαι για υποβρύχια διζελοκίνητα, υποβρύχια συμβατικά. Συνεργασία σας με το ΝΑΤΟ? Είμαστε πιστοποιημένοι κατά NATO Secret από το Υπουργείο Άμυνας, από το Υπουργείο Άμυνας της Ελλάδος, και έρχονται συχνά 1 ή 2 φορές το χρόνο ειδικευμένες επιτροπές, οι οποίες ελέγχουν τους χώρους παραγωγής και αν τηρούμε κάποιες συγκεκριμένες προδιαγραφές για αμυντικά προϊόντα. Τα 130 διζελοκίνητα υποβρύχια που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο νερό, τα 130, τα 50 περίπου έχουν μπαταρίες υποβρυχίων που είναι φτιαγμένες στην Ξάνθη από ελληνική εταιρεία, καθαρά ελληνικό προϊόν, με ελληνικό know-how, με Έλληνες εργαζόμενους, τους βλέπετε εδώ, με Έλληνες μηχανικούς. Είναι ελληνικά προϊόντα, καθαρά ελληνικά προϊόντα. Ένα από τα πιο σημαντικά που κάναμε, και ήταν το στοιχείο για το υποβρύχιο 214 του γερμανικού ναυπηγείου της KaDeWe, το οποίο το αναπτύξαμε εδώ εξ ολοκλήρου. Και αν δείτε εδώ, ξεκινήσαμε από το 2000 και τελειώσαμε το 2003 την ανάπτυξη, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι το πιο δύσκολο στοιχείο που έχει κατασκευαστεί οξέως μολύβδος στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Το αναπτύξαμε εμείς, εδώ στο εργοστάσιο. Και σας πήρε 3 χρόνια. Μας πήρε 3 χρόνια για να καταλήξουμε στο τελευταίο μοντέλο, σε αυτό που πρέπει να μπει μέσα στο υποβρύχιο. Είναι ο τρελός επιστήμονας, δηλαδή ο κύριος ο κύριος είναι ο υπεύθυνος της συναρμολόγησης των μπαταριών των υποβρυχίων. Μάλιστα. Όλες οι μπαταρίες των υποβρυχίων, όλα τα στοιχεία, χιλιάδες στοιχεία έχουν περάσει από τα χέρια του. Ένα προς ένα. Κύριε Καρτάλη, πόσα άτομα απασχολούνται στον συγκεκριμένο χώρο? Εδώ στο εργοστάσιό μας στην Ξάνθη σήμερα απασχολούμε περίπου 450 άτομα. Δουλεύουμε σε 3 βάρδιες, 5 μέρες την εβδομάδα. Η κρίση σας έχει επηρεάσει, έχετε κάνει μειώσεις μισθών ή απολύσεις τον τελευταίο καιρό? Όχι, δεν μας έχει επηρεάσει καθόλου.
Διότι όπως σας έχω πει, από αυτό το χώρο εδώ πέρα φεύγουν τα προϊόντα μας, τα οποία πηγαίνουν σε όλο τον κόσμο. 98% των προϊόντων που βλέπουμε εδώ πέρα είναι εκτός Ελλάδας. Βασικά αυτά που βλέπετε εδώ είναι όλα εξάγονται αυτή τη στιγμή. Όλα αυτά που βλέπετε εδώ εξάγονται όλα στο εξωτερικό. Η παγκόσμια κρίση δεν μας έχει επηρεάσει, δηλαδή? Η παγκόσμια κρίση σαφώς και μας επηρεάζει. Ανάλογα με τις συγκυρίες βλέπουμε και μανατζάρουμε την παραγωγή μας. Εδώ βλέπουμε το κομμάτι των βιομηχανικών προϊόντων. Ακριβώς. Για να καταλάβουμε έτσι λίγο με πιο απλά λόγια, εμείς καθημερινά οι πολίτες, πού τις βλέπουμε αυτές τις μπαταρίες? Ναι. Το κύριο μας κομμάτι, όπως σας έχω πει, είναι οι βιομηχανικές μπαταρίες. Το μεγαλύτερο ποσοστό μας το εξάγουμε στην Ευρώπη, είναι αυτές εδώ οι μπαταρίες που βλέπετε και εφαρμόζονται στα ηλεκτρικά περανοφόρα οχήματα, τα γνωστά Clark. Εμείς με 800.000 μπαταρίες στοιχεία που παράγουμε το χρόνο, έχουμε περίπου το 10% της ευρωπαϊκής αγοράς. Πού αλλού μπορούμε να δούμε Μια μπαταρίες? δεύτερη εφαρμογή είναι στις τηλεπικοινωνίες. Επίσης, από πολλά αεροδρόμια του κόσμου, όπως το Ντουμπάι, που είναι αποκλειστικά δικιά μας επιτυχία. Επίσης, η Φόρμουλα 1 στο Ντουμπάι έχει μπαταρίες, όπως βλέπετε, Sunlight, στο Αμπουντάμπι. Στα ορυχεία της Χιλής, του Περού, στις υπόγειες στοές μέσα χρειάζονται μπαταρίες, γιατί εκεί δεν χρησιμοποιούν δίζελοκίνητα οχήματα. Οι μπαταρίες εκεί είναι μπαταρίες Sunlight. Πόσο δύσκολο είναι να απευθυνθείτε σε όλες αυτές τις χώρες του κόσμου, σε τελείως διαφορετικά industries, δηλαδή από το αεροδρόμιο, στη φόρμουλα, στα ορυχεία? Σήμερα υπάρχει ένα εμπορικό τμήμα στην εταιρεία, περίπου 10 συνάδελφοι, οι οποίοι δεν κοιμούνται στα σπίτια τους, ταξιδεύουν σε όλο τον κόσμο, πηγαίνουν, επισκέφτονται πάρα πολλές εκθέσεις που γίνονται σε όλο τον κόσμο σχετικά με το δικό μας αντικείμενο. Μπορεί μια ελληνική επιχείρηση με έδρα στην Ξάνθη να είναι παγκόσμιο πρότυπο? Νομίζω αυτό δείχνει η δικιά μας περίπτωση. Μπορούμε να είμαστε καινοτόμοι, επαγγελματίες, να έχουμε delivery time, δηλαδή όταν λέμε την ημέρα παράδοσης να είναι αυτή η ημέρα παράδοσης. Ναι, αυτό είναι ένα μεγάλο ζητούμενο, ένα μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε και εμείς στο παρελθόν με όλα αυτά που συνέβησαν στην Ελλάδα. Με τις απεργίες, με όταν κλείνουν τα λιμάνια, για παράδειγμα, πώς εσείς είστε σίγουρος ότι το delivery time που έχετε υποσχεθεί στο Γερμανό θα το έχετε? Μερικές φορές βρίσκουμε άλλους τρόπους. Βρίσκουμε τα τρένα, βρίσκουμε φορτηγά που πάνε μέσα από άλλες χώρες, από άλλους δρόμους. Πρέπει να βρούμε τρόπο να. Είναι πολύ σημαντικό για τον πελάτη, ειδικά τον Ευρωπαίο, να είσαι συνεπής και ακόμα και στο delivery time. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αντιμετωπίσαμε προβλήματα στο παρελθόν, αλλά νομίζω τώρα σιγά σιγά τα έχουμε λύσει. Έχουμε βρει τρόπους διάφορους. Καμιά φορά μεταφέρουμε τις μπαταρίες και με τα αεροπλάνα, αν χρειαστεί, ειδικές μπαταρίες. Προκειμένου να είστε συνεπείς σε αυτό που έχετε υποσχεθεί στον πελάτη. Η κακιά δημοσιότητα των τελευταίων ετών στα παγκόσμια μέσα ενημέρωσης δεν έχει επηρεάσει, πιστεύετε? Μας επηρέασε σε έναν βαθμό. Όχι τόσο στους πελάτες μας, όσο στους προμηθευτές μας. Οι προμηθευτές μας ανησυχήσανε ότι μέσα από την κακή δημοσίευση που έγινε, μήπως χάσουν τα λεφτά τους, μήπως τα προϊόντα που πουλάνε σε εμάς σαν πρώτες ύλες δεν πληρωθούν για αυτά. Είχαμε στην αρχή ένα πρόβλημα, αλλά σιγά σιγά λόγω του ότι είδαν ότι η εταιρεία μας είναι αξιόπιστη, ότι πληρώνει την ώρα που πρέπει, αυτές οι αμφιβολίες σιγά σιγά διαλύθηκαν. Δεν αντιμετωπίσατε πρόβλημα με τις τράπεζες και με τη χρηματοδότηση? Αυτό είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε κατά κύριο λόγο. Η χρηματοδότησή μας από τις τράπεζες. Και ειδικά αυτό το αντιμετωπίζουμε όταν έχουμε projects τα οποία πρέπει να υλοποιήσουμε. Αυτά, όπως ξέρετε, θέλουν εγγυητικές προκαταβολής, καλής εκτέλεσης και πρέπει να τις πάρουμε από τράπεζες. Δυστυχώς σήμερα δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις ελληνικές τράπεζες. Και προσπαθούμε να βρούμε άλλους τρόπους. Όπως? Μέσω ξένων τραπεζών, μέσω χρηματοδότησης από ίδια κεφάλαια. Ο κ. Πάνος Γερμανός πρόσφατα ανακοινώσαμε ότι έκανε μια μεγάλη αύξηση κεφαλαίου στην εταιρεία Sunlight και σε όλο τον όμιλο, όπως ξέρετε. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν οι ελληνικές τράπεζες, να το καταλάβει και η κυβέρνηση και να βοηθήσει τις εταιρείες που έχουν εξαγωγικό χαρακτήρα.